Η διαχείριση έργου είναι ένα υποσύστημα στο Live CIS, το οποίο κάποιος μπορεί να παρακολουθήσει τόσο το κόστος, όσο επίσης και την πορεία σε σχέση με την πώληση, την ίσπραξη του συγκεκριμένου έργου. Αυτό το υποσύστημα θα μπορέσουμε να το βρούμε εάν κατευθυνθούμε στο μενού συναλλασσόμενοι, έργα, και μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα καινούριο έργο βάζοντας τον κωδικό του, παραδείγματος χάρη 123, είναι το έργο Μεσογείων 132 και την ημερομηνία την οποία ξεκινάει έως τη μέρα την οποία εμείς θέλουμε να τελειώσει, καθώς επίσης και το στάτους παραμένει ανοιχτό όσο το έργο είναι ενεργό. Αφού το καταχωρήσουμε, έχουμε τη δυνατότητα στις κινήσεις, τόσο στις αγορές δαπάνες, να καταχωρήσουμε οποιοδήποτε παραστατικό συνδέοντας με το έργο της Μεσογείων. Μάλιστα έχω τη δυνατότητα, καθώς καταχωρώ για παράδειγμα ένα τιμολόγιο δελτίο αποστολής αγορών, από συγκεκριμένο προμηθευτή, επιλέγω το είδος ή την υπηρεσία φυσικά, πλαστικό χρώμα, η τιμή που το αγόρασα, η ποσότητα, το συγκεκριμένο προμηθευτή, βλέπω και τις προηγούμενες τιμές να το έχω ξαναγοράσει, και πριν κάνω εισαγωγή έχω τη δυνατότητα να πάω να τοποθετήσω ότι αυτό θα πάει στο έργο 123. Άρα στις επόμενες γραμμές τις οποίες θα υπήρχαν, θα μπορούσα, εφόσον δεν έχω δηλώσει γενικό έργο του παραστατικού το 123, να δώσω στα υπόλοιπα υλικά ότι θα πάνε για κάποιο άλλο έργο. Άρα έχω τη δυνατότητα σε οποιοδήποτε παραστατικό αγοράς ή διακίνησης να επιλέγω αναγραμμή παραστατικού το έργο το οποίο αναφέρονται. Το ίδιο γίνεται και στις εισπράξεις ή στις πληρωμές, οπότε έχω τη δυνατότητα κατόπιν με report να πάρω οποιαδήποτε πληροφόρηση που αφορά έναν πελάτη και τα έργα τα οποία του εκτελώ, ή επίσης ένα συγκεκριμένο έργο. Έτσι βλέπουμε τώρα εδώ στο χρηματοοικονομικό, καθώς έχω εισπράξει κάποιες προκαταβολές, θα μπορούσα να πάω να τις τοποθετήσω στο έργο 123. Έτσι το κύκλωμα αυτό είναι πάρα πολύ απλό και έχω τη δυνατότητα κατόπιν, καθώς πηγαίνω στα έργα, όλη τη διαχείριση την οποία